ξέρω νόημα σου. Έλα, έλα. Τραβάει τώρα. Έλα, πάμε να κάνεις με το μέτρο γιαγιά. Έλα. Πάμε. Πάμε να κάνεις. Ναι, το κολλάκι. Υπάρχει άλλη κοινότητα. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, μαθαίνει. Περικλή. Κοίτα, κοίτα η... Περικλή. Κοίτα εδώ η Αφροδίτη, κοίτα η Αφροδίτη. Περικλάκο. Εδώ, έχει το νου. Όλο από πίσω σου. Έχει το νου. Έλα, κάνε γιαγιά. Κάνε. Πετρούλα, βγάλει το φαΐ από το στόμα. Γιατί εγώ δεν το έχω. Στο Facebook. Θα σε βάλω. Σιγά. Όχι ρε Πετρούλα, έτσι το κρατάω μέσα. Θα σε βάλω σένα Γιάννη καμιά μέρα. Μην τραβάς μεγάλα βίντεο, θα σκοπεύεις να τα φορτώσεις. Σταμάτα το.